Φωτογράφοι και φωτογράφισσες, καλημέρα. Ταξίδι αναψυχής με τη σύζυγο. Εδώ η σύζυγος λιάζεται σαν το ψάρι. Δεν είναι φωτογραφικό ταξίδι. Θα κλέψω λίγη ώρα από τη σύζυγο όμως το βράδυ. Θα βγάλω μερικές και αύριο το πρωί ίσως. Και μέχρι τότε παίζουμε στη θάλασσα. Αυτή η παραλία κανονικά είναι πλημμυρισμένη από κόσμο στους καλοκαιρινούς μήνες. Τώρα έχουμε μέσα Μαΐου, είναι καθημερινή και είμαστε τυχεροί, είναι παντελώς άδεια. Και νομίζω θα βρω μερικά ενδιαφέροντα θέματα. Όπως αυτό εδώ. Θέλει λίγο προσεκτική σύνθεση, αλλά very nice. Φύσα θάλασσα πλάτια, φύσα γέρι, φύσα γέρι. Πρέπει να μην σας έχω ζαλίσει με την GoPro στο χέρι, αλλά έτσι την είδω καλλιτέχνη σήμερα. Hello! Εδώ οι ελάχιστοι κολυμβητές. Κολύμπησα και εγώ πριν. Το νερό ήταν επίοικος παγωμένο. Πολύ αναζωογονητικό όμως. Ότι πρέπει μετά από την κλεισούρα τόσων μηνών. Εκεί τελειώνει η παραλία, όπως βλέπετε. Ξύλο θαλάσσης. Τα λατρεύω αυτά τα ξύλα. Πάρα πολύ ωραία.
Φωτογράφοι και φωτογράφησες, καλημέρα. Δεν ξέρω πόσο σπούκι φαίνομαι, αλλά πάμε να φωτογραφίσουμε λίγο την Ανατολή. Να δούμε. Καλημέρα λοιπόν. Το κόκκινο φωτάκι ήταν κατάλοιπο από τη νύχτα για να μην στραβώνομαι. Τώρα βέβαια σχεδόν ξημέρωσε, οπότε δεν μας χρειάζεται. Για να δούμε λίγο εδώ. Ένα κακό που έχουν όλες οι GoPro είναι ότι δεν έχουν πολύ καλή συμπεριφορά σε χαμηλό φωτισμό, αλλά αυτό είναι, πρέπει να υπομείνουμε. 2 δευτερόλεπτα χρονομέτρηση. Φώτισα και λίγο παραλία μπροστά. Παρόλο το χαμηλό φωτισμένο ότι μπορείς να δώσεις αρκετό χρόνο. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, να μην στραβωθείτε εδώ από το φως του ανθρακορίχου. Καλύτερα να βλέπετε τη θέα παρά εμένα. Έχουμε έρθει εδώ διήμερο με τη σύζυγο, αλλά δεν υπήρχε και πολύς χρόνος για φωτογράφηση. Ξύπνησα λοιπόν σήμερα γύρω στις 4:30. Προσπάθησα να βρω ένα ωραίο μέρος. Έβγαλα κανένα 2 φωτογραφίες. Και τώρα ψάχνω να βρω μια σύνθεση για την Ανατολή που πλησιάζει όπου να είναι. Πάρα πολύ ωραία. Κάναμε τα πρώτα μας μπάνια. Πολύ κρύο το νερό. Μπροστά μας είναι το Αιγαίο. Εκεί κάτω στο βάθος, δεν ξέρω αν το βλέπετε, αχνοφαίνεται η Σκύρος. Και εκεί κάτω, που μάλλον δεν το βλέπετε, θα φανεί πιο μετά, είναι η Αλόνισσος. Τα χρώματα είναι υπέροχα. Πρέπει να πάρω παπούτσια. Το μέρος λέγεται Χιλιαδού. Είναι διάσημο μέρος στο όμορφο νησί της Σεβίας και για γυμνιστές. Παραλία είναι τεράστια, βοτσαλωτή ωραία, καταπληκτικά διάφανα νερά. Ιδανικό μέρος για πρώτες βουτιές. Πάλι χαμηλά η μηχανή. Δυστυχώς έχει κάποια ίχνη από βήματα. Θα το γράψω πιο μπροστά. Εδώ. Ένα από τα χαρακτηριστικά που χρησιμοποιώ πολύ είναι το level, το ηλεκτρονικό αλφάδι αν θέλετε, έτσι ώστε να είναι πάντα ευθυγραμμισμένη η μηχανή. Αν δεν έχει δική σας, μπορείτε να χρησιμοποιείτε το grid που υπάρχει συνήθως στην LCD, μπορείτε να το ρυθμίσετε κι εσείς από μόνοι σας. Οπότε φροντίστε μία γραμμή τουλάχιστον η οριζόντια να είναι παράλληλη με τον οριζόντά σας. Να πάμε μια πρώτη λήψη. Χρονόμετρο 2 δευτερολέπτων για να αποφύγουμε κραδασμούς. F11 0,8 του δευτερολέπτου. Δύσκολα θα δούμε μια εντυπωσιακή Ανατολή. Παρ' όλα αυτά είναι πάντα μια καλή αφορμή να ξυπνάς πρωί και να χαζεύεις την Ανατολή. Άλλαξα φακό, έβαλα τον 70-200 με σκοπό να βγάλω απέναντι τη Σκύρο που φαίνεται η σιλουέτα της πανέμορφη πίσω από τα φώτα της Ανατολής. Θα βάλω και το ND μπροστά για να πάρουμε αρκετό χρόνο
να φλουτάρει το νερό λιγάκι. Τέλεια. Μπορείτε να δείτε τώρα τη διαφορά με και χωρίς MG. Είναι τεράστια διαφορά. Γι' αυτό και επιμένω ότι είναι το ένα από τα δύο πιο απαραίτητα φίλτρα. Σοβαρά μιλάς τώρα, μη τραβάω.